Σε κλίμα κάθε άλλο παρά εορταστικό, πραγματοποιήθηκε η συνεδρίαση του ΔΣ της ΠΕΔ Υπήρου, με οριακή απαρτία και με έντονες αντιπαραθέσεις μεταξύ του Προέδρου κ. Ντακαλέτση και μελών του Συμβουλίου, με αφορμή την ψήφιση ή μη από το Σώμα της τυπικής ολοκλήρωσης μιας σειράς μελετών με χρηματοδότηση από το πρόγραμμα Θησέας που εκκρεμούν από τις αρχές της προηγούμενης δεκαετίας. Το θέμα δεν ήρθε πρώτη φορά προς συζήτηση, ήταν όμως η πρώτη φορά, καθώς τα χρονικά περιθώρια είναι ασφυκτικά, που προκλήθηκε τέτοια ένταση, με τον κύριο Ντακαλέτση και την υπηρεσία να επιμένουν στην αρχική τους θέση ότι δεν μπορεί η ΠΕΔ να προχωρήσει σε μια τέτοια απόφαση για μελέτες φαντάσματα ώστε να πληρωθεί και ο τεχνικός σύμβουλος για προγραμματικές συμβάσεις που έχουν λήξει προπολού. Έγινε λόγος μάλιστα για μελέτες έργων με προϋπολογισμό 2 εκατομμυρίων, αν και όπως προέκυψε το κόστος των εκκρεμουσών μελετών αφορά μόνο εκείνες που έχουν παραδοθεί ήδη στους Δήμους και θα πρέπει να πληρωθούν και όχι το σύνολο των 18 μελετών που προβλεπόταν αρχικά. Υπέρμαχη της πρότασης που τελικά εγκρίθηκε κατά πλειοψηφία να προχωρήσει η διαδικασία για τις απαραίτητες τροποποιήσεις ώστε να πληρωθούν οι μελέτες που έχουν στα συρτάρια τους. Οι Δήμοι Πογονίου, Ζήτσας και Μετσόβου στάθηκαν οι Δήμαρχοι Κώστας Καψάλης, Μιχάλης Πιάκος, παράλληλα όμως και οι κύριοι Πίχας, Γαρδίκος, Χασιάκος, Γεωργάκος και Γόγογλος. Οι στιγμές της αντιπαράθεσης δεν ήταν λίγες και μάλιστα ξεκίνησαν πριν την έναρξη της συνεδρίασης, όταν ο κύριος Ντακαλέτσης κήρυξε την λήξη αυτής λόγω έλλειψης απαρτίας, προκαλώντας την αντίδραση του κυρίου Παπαλέξη και άλλων μελών του ΔΣ. Απαρτία τελικά επιτεύχθηκε λίγο μετά για να ανέβουν και πάλι οι τόνοι μεταξύ του Προέδρου και των υπέρμαχων της παραπάνω πρότασης περισσότερες από μία φορές. Η υπόθεση πάντως είναι βέβαια ότι θα έχει συνέχεια, παρότι προσκομίστηκαν γνωμοδοτήσεις νομικών για το σύνομο της διαδικασίας, καθώς και απόφαση της αποκεντρωμένης διοίκησης που κρίνει επίσης σύνομη την παράταση των προγραμματικών συμβάσεων από το 2016 και έπειτα μέχρι τη λήξη του προγράμματος Θησέας. Όπου για κάποιες μελέτες, παραδείγματος χάρη σε μία δική μου, έχει έρθει η έφεση στην Ιταλία, όπως έχω πληροφορηθεί και από τον συνάδελφο του Τζαφέα στο Μέτσοβο, έχει δύο μελέτες και αυτές έχουν αποπληρωθεί, υπάρχουν τα χρήματα στην Ιταλία, αλλά δεν προχωράει η διαδικασία ώστε να κοπεί τιμολόγια από την ΠΕΔ για να αποδοθούν τα χρήματα αυτά στους μελετητές. Και δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Το πρόγραμμα ισχύει του Θησέας, δεν ξέρουμε αν θα δώσουν άλλη παράταση, γι' αυτό είμαστε πολύ αργά, θα πρέπει να δρομολογηθούν οι διαδικασίες, ώστε να γίνουν αποπληρωμές, να πάρουμε τα χρήματα, να μην χαθούν αυτοί οι πόροι από τους Δήμους, να μην χαθούν οι μελέτες οι οποίες είναι πολύτιμες για μας. Αν κάποιοι έχουν κάποιες αιμονές, όπως είχαν παλαιότερα στο Δήμο Ειρητών και προσκόμιζαν κάποια εισιτιάσεις ότι δεν έχουν τις ειδικότητες ή για διαφόρους λόγους, χάσαμε πολύ τύπο χρόνο και τώρα να μην χάσουμε που φτάσαμε στο τέλος, να μην χάσουμε και όπως σας είπα, η γνώμη και η κυρίως να δώσουμε και λόγο για τις δικές μας αδυναμίες. Το σύνολο των μελετών που φαίνεται ότι είχε αναλάβει ο τότε τεχνικός σύμβουλος της τότε ΤΕΔΚ, αγγίζουν το ποσό των 2 εκατομμυρίων ευρώ. Ποιος δεν θέλει μελέτες για το Δήμο? Αν είναι δυνατόν να φαίνεται ότι κάποιοι δήμαρχοι, ίσως ένας από αυτούς να είμαι και εγώ, ότι δεν θέλω με τις μελέτες. Εγώ όμως σας λέω ότι οι μελέτες αυτές έπρεπε να γίνουν προκειμένου να ενταχθούν, και αυτός ήταν και ο λόγος που με βιασύνη τότε ανατέθηκαν για να αξιοποιηθούν και το τρίτο πακέτο στήριξη, όπως ξέρετε. Δεν κατατέθηκαν έγκαιρα οι μελέτες. Άρα λοιπόν, μήπως πρέπει να αναζητήσουμε ευθύνες και από τον τεχνικό σύμβουλο που ανέλαβε, αντί να δίνουμε άφεση αμαρτιών? Μήπως πρέπει να το δούμε και αυτό το θέμα? Μετά από 15 χρόνια δηλαδή, ερχόμαστε και λέμε ότι φταίμε κιόλας. Λοιπόν, κάποιες μελέτες όμως οι οποίες ανατέθηκαν και έγιναν από έναν άνθρωπο θα πρέπει να προχωρήσουν πρώτα για τους Δήμους, γιατί είναι απαραίτητες, και να προχωρήσουν μετέπειτα σε υλοποίηση και απ' την άλλη. Άμα δούλεψε αυτά ένας άνθρωπος, δεν πρέπει να πληρωθεί. Ή θα προχωρήσουμε σε πραγματικά ερωτήματα και θα πάρουμε την πολιτική απόφαση αυτή που θέλουμε. Γιατί να χάσουμε, να πετάξουμε στον ΚΕΑΔΑ 2 εκατομμύρια ευρώ στις 31 του μηνός, κάποιοι θα έχουν ευθύνη. Αυτοί που θα πούνε ή θα πούμε ναι να προχωρήσουμε στην πρόταση των 7, θα πάρουμε την πολιτική ευθύνη. Την πολιτική, όχι την νομική. Αυτοί που θα πούνε όχι, και αν είμαστε περισσότεροι του όχι, θα πάρουμε την ευθύνη γιατί καθήκαν από τη Θεσπρωτεία, από την Πρέβεζα, από την Άρτα και από τα Ιωάννινα, από την Ήπειρο, καθήκαν 2 εκατομμύρια ευρώ. Στο μεταξύ, η απόφαση δικαστικής συνδρομής προς τους Δήμους της Ηπείρου, που είναι διατεθειμένοι να προσφύγουν στη δικαιοσύνη κατά της υπουργικής απόφασης για το τέλος ταφής απορριμμάτων μέσω της παρακράτησης των ΚΑΠ, έλαβε ομόφωνα το Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΕΔ.
Στη συνεδρίαση του ΔΣ ελήφθη ομόφωνα η απόφαση για την προσφυγή στη δικαιοσύνη ως μοναδικό μέσο αντίδρασης στους χειρισμούς του αρμόδιου Υπουργείου. Η ΠΕΔ Υπήρου, ωστόσο, δεν είναι σαφές ακόμη πως έχει ένομο συμφέρον να προσφύγει δικαστικά και έτσι προτάθηκε να στηριχθούν οι Δήμοι ως προς τούτο. Ο πρόεδρος κ. Δακαλέτσης επισήμανε την προφανή αδικία και άνηση μεταχείριση σε βάρος των ορεινών Δήμων, αφού για τους νησιωτικούς με πληθυσμό μέχρι 1.000 κατοίκους προβλέπεται η απαλλαγή τους από το τέλος ταφής, ενώ αυτό δεν συμβαίνει με τους μικρούς Δήμους της υπηρετικής χώρας. Παράλληλα, η ΠΕΔ Υπήρου τάχθηκε ομόφωνα κατά της ανάληψης αρμοδιότητας αποκομιδής των απορριμμάτων από το οδικό δίκτυο. Πρόκειται σύμφωνα με τον κύριο Δακαλέτση για οδικό δίκτυο μήκους 3.600 χιλιόμετρων που βάσει του νόμου 5056 του 2023 καλούνται από την 1η Πρώτου του 2024 να καθαρίζουν οι Δήμοι. Φαίνεται πως αναλογεί ένα ποσό της τάξεως των 430 ευρώ ανά χιλιόμετρο για τη συγκεκριμένη αρμοδιότητα. Ωστόσο, ο πρόεδρος της ΠΕΔ τόνισε πως η εφαρμογή του νόμου θα επιφέρει τεράστιο αλαλούμ, αφού άλλος φορέας θα συντηρεί, άλλος θα αποχιονίζει και άλλος θα κάνει την αποκομιδή των απορριμμάτων.